Όταν το RMS Titanic απέβλεψε για πρώτη φορά το 1912, όλοι πίστευαν ότι ήταν αβύθιστο. Ένα πλοίο όνειρο που σύντομα έγινε φιάλτης. Μόλις 4 ημέρες μετά την αναχώρηση του πλοίου, χτύπησε το περίφημο παγόβουνο και βυθίστηκε. Τα υπολείμματα του Τιτανικού χάθηκαν στη θάλασσα για 73 χρόνια. Το 1985, το ναυάγιο αποκαλύφθηκε από τον Αμερικανό ωκεανογράφο Ρόμπερτ Μπάλαρντ και τον Γάλλο επιστήμονα Ζαν-Λουί Μισελ. Τα συντρίμμια εντοπίστηκαν 3.810 μέτρα κάτω από την επιφάνεια του ωκεανού, περίπου 600 χιλιόμετρα νότια του Καναδά. Από τότε έχουν διασωθεί περισσότερα από 5.000 αντικείμενα από το ναυάγιο. Είστε στο κανάλι με τα καλύτερα Top 10 και σε αυτό το βίντεο θα δούμε μαζί 10 από τα πιο εντυπωσιακά, συλλεκτικά πράγματα που βρέθηκαν στο ναυάγιο του Τιτανικού. Πράγματα που κάποιοι έβαλαν βαθιά το χέρι στην τσέπη για να τα αποκτήσουν. Σφυρίχτρα που ανήκε στον 5ο αξιωματικό Harold Low, ο οποίος αναγγέλλεται ως ένας από τους ήρωες της τραγωδίας του Τιτανικού. Ο Low όχι μόνο υπηρέτησε το τραγικό πλοίο, αλλά διεύθυνε επίσης τη 14η Σωσίδια Λέμβο και έσωσε επιζώντες από τα παγωμένα νερά. Δεν είναι σαφές εάν ο αξιωματικός χρησιμοποίησε αυτή ακριβώς τη σφυρίχτρα εκείνο το βράδυ, αν και η σύνδεσή της με μια από τις βασικές φιγούρες της τραγωδίας είναι αρκετή για να κάνει αυτό το έβριμα ένα από τα πιο εντυπωσιακά σε ολόκληρη τη συλλογή. Αυτό είναι το ρολόι τσέπης που δείχνει ακριβώς τη στιγμή που ένα ζευγάρι νιόπαντρων επιβατών του Τιτανικού έπεσε στη θάλασσα και πεθάνουν μαζί. Ο 37χρονος John Chapman ήταν σε μήνα του μέλητος με την 29χρονη Lizzie, η οποία πέθανε αφού αρνήθηκε να μπει στη Σωσίδια Λέμβο χωρίς τον σύζυγό της. Γύρισε στη φίλη της Emily Richards και είπε: «Αντίο κυρία Richards, αν ο John δεν μπορεί να μπει, δεν θα μπω ούτε εγώ». Το ζευγάρι ταξίδευε στο Wisconsin για να ξεκινήσει μια νέα ζωή. Το παραδοσιακό ρολόι του John, ένα πολύτιμο οικογενειακό κειμήλιο, ανακτήθηκε με το σώμα του και εκτίθεται σε έκθεση του Τιτανικού στο Εθνικό Ναυτικό Μουσείο στο Φάλθμουντ της Κορνουάλης. Διάφορα πολύτιμα κοσμήματα έχουν διασωθεί από το ναυάγιο και κατά καιρούς παρουσιάζονται σε διάφορες εκθέσεις με θέμα το Τιτανικό, όμως δεν ήταν ποτέ προς πώληση. Εδώ βλέπουμε ένα κολιέ γούρι. Αυτό το είδος κοσμήματος ήταν δημοφιλές στη Βικτοριανή εποχή. Αυτό το κολιέ διαθέτει ένα γουρουνάκι καλής τύχης, ένα τροποποιημένο αστέρι με ένα τριφύλι και ένα διαμάντι κομμένο σε τριαντάφυλλο χαραγμένο με τις λέξεις «This be your lucky star». Αυτά εδώ είναι ανδρικά κουμπιά που είναι κατασκευασμένα από διαμάντι, όνυχα και χρυσό. Αυτό είναι ένα μενταγιόν από διαμάντι, ένα χρυσό μενταγιόν, δαχτυλίδι από ζαφύρι και διαμάντια. Αυτό είναι το ρολόι τσέπης του Thomas William Solomon Brown. Ο Μπράουν, ένας 60χρονος νότιο-αφρικανός ιδιοκτήτης ξενοδοχείου, ήταν επιβάτης δεύτερης θέσης στο Τιτανικό και πήγαινε στο Σιάτλ της Ουάσιγκτον με τη γυναίκα και την κόρη του. Οι δύο γυναίκες επέζησαν σε μία Σωσίδια Λέμβο και το ρολόι του Μπράουν δόθηκε στην κόρη του, Edith Brown Heisman, αφού ανακτήθηκε το 1993. Εδώ είναι ένα δαχτυλίδι με τρία διαμάντια. Από το ναυάγιο του Τιτανικού βγήκε επίσης ένα γυναικείο βραχιόλι από ροζ χρυσό και ασήμι 15 καρατίων με το όνομα Amy επικαλυμμένο με διαμάντια. Ένα ρολόι τσέπης ανακτήθηκε από έναν επιβάτη που έχασε τη ζωή του στο Τιτανικό και πωλήθηκε για 57.500 δολάρια. Μπορεί να μην είναι η καρδιά του ωκεανού, αλλά εξακολουθεί να είναι ένα σημαντικό κομμάτι της ιστορίας. Σύμφωνα με τον Νίκο Δημοπρασιών, το ρολόι ανήκε κάποτε στον επιβάτη Σινάι Καντόρ, έναν Ρώσο μετανάστη που πέθανε τραγικά στη βύθιση του Τιτανικού το 1912 όταν ήταν μόλις 34 ετών. Το σώμα του ανασύρθηκε και τάφηκε στη Νέα Υόρκη. Πληροφορίες αναφέρουν ότι η σύζυγός του, Μίριαμ, κατάφερε να μπει σε μια Σωσίδια Λέμβο. Το μοναδικό ρολόι είναι ένα ρολόι 3 ιντσών ελβετικής κατασκευής με εβραϊκούς αριθμούς στο κατράν και ανάγλυφο σχέδιο στο πίσω μέρος με το Μωυσή που κρατά τις 10 εντολές. Το ρολόι ήταν αρχικά ασημή, αλλά η επιμετάλλωση έχει φθαρεί και αποκάλυψε τον ορίχαλκο από κάτω. Το ρολόι αγοράστηκε από τον Τζον Μάιωτελ, ιδιοκτήτη μουσείου στην Καλιφόρνια που συλλέγει ρολόγια από το Τιτανικό. Αυτά τα κλειδιά που βρέθηκαν στο ναυάγιο δεν είναι οποιαδήποτε κλειδιά. Χρησιμοποιήθηκαν από μέλος του πληρώματος του πλοίου, Samuel Heming, κατά τη διάρκεια της βύθισης του πλοίου για να ξεκλειδώσει μια πόρτα
πίσω από την οποία περίμενε ένα απόθεμα από φανάρια για τις οσίδιες λέμβους. Τα κλειδιά πουλήθηκαν για 79.000 δολάρια σε έναν Αμερικανό συλλέκτη. Υπάρχει μια αναμφισβήτητη γοητεία γύρω από τη διατροφή όσων έπλευσαν στο Τιτανικό, ιδιαίτερα όταν πρόκειται για τις διατροφικές συνήθειες των επιβατών της πρώτης τάξης. Το πρώτης κατηγορίας μενού περιγράφει λεπτομερώς τα πιάτα του τελευταίου δείπνου και πωλήθηκε για 118.750 δολάρια σε δημοπρασία στο Τέξας. Τα έπιπλα που φέρουν το έμβλημα White Star Line έχουν γίνει δημοφιλή σε όσους συλλέγουν αναμνηστικά του Τιτανικού. Το 2001, ο Chris Lowe από το Swindon της Αγγλίας ξόδεψε 43.000 δολάρια για αυτήν την ξαπλώστρα από μαόνι. Πιστεύετε ότι είναι μία από τις περίπου 50 που πετάχτηκαν στη θάλασσα, καθώς τα μέλη του πληρώματος πέταξαν έπιπλα με την ελπίδα ότι θα βοηθούσαν το πλοίο να παραμείνει στην επιφάνεια της θάλασσας. Ωστόσο, αυτό δεν ήταν το πιο πολύτιμο από τα πεταμένα κομμάτια και το 2015, μια ξαπλώστρα που βρέθηκε να επιπλέει στην επιφάνεια του Ατλαντικού πωλήθηκε για 154.000 δολάρια στο Wiltshire της Αγγλίας. Η ξαπλώστρα είχε συλλεχθεί από το πλήρωμα του διασωστικού πλοίου Mackay Bennett, καθώς ανέσυραν τα πτώματα των θυμάτων μετά την κρίση. Μια επιστολή που έγραψε ο επιβάτης πρώτης θέσης, Oscar Holverson, σώθηκε επίσης από το ναυάγιο. Το γράμμα που γράφτηκε για τη μητέρα του μια μέρα πριν βυθιστεί το πλοίο, βρέθηκε διπλωμένο σε ένα σημειωματάριο στη τσέπη του Holverson. «Είναι το μόνο γράμμα γραμμένο σε χαρτί του Τιτανικού που σώθηκε», είπε στο History ο Andrew Aldrich, δημοπράτης και εκτιμητής στον οίκο δημοπρασιών του Ηνωμένου Βασιλείου Henry Aldrich & Son. Το 2014, ο συγκεκριμένος οίκος δημοπρασιών πούλησε το γράμμα για 166.000 δολάρια. Ένα γούνινο παλτό που φορούσε μια γυναίκα όταν βυθίστηκε το πλοίο δημοπρατήθηκε στη Βρετανία για 232.000 δολάρια. Αγοράστηκε από Βρετανό συλλέκτη, σύμφωνα με δημοσιεύματα. Η Mabel Bennett, φορώντας ένα νυχτικό, άρπαξε το ολόσωμο παλτό, καθώς έφτασε μια σωσίβια λέμβος για να τη σώσει. Επέζησε και πέθανε το 1974 σε ηλικία 96 ετών. Η Bennett είχε δώσει το παλτό σε μια ανιψιά της τη δεκαετία του 1960. Το παλτό βρισκόταν μέχρι πρόσφατα στις Ηνωμένες Πολιτείες, όπου οργανιζόταν σε μια αναπαράσταση μιας καμπίνας πρώτης κατηγορίας του Τιτανικού. Ενώ ο Τιτανικός βυθιζόταν, ο βιολιστής Wallace Hartley και οι συνάδελφοί του μουσική συνέχισαν να παίζουν. Το τελευταίο του τραγούδι αναφέρθηκε ότι ήταν το Nearer My God to Thee, που ερμηνεύτηκε μέχρι που δεν μπορούσαν πλέον να παραμείνουν στο πλοίο. Όταν ο Hartley τελικά μπήκε στο νερό, φέρεται να προσπάθησε να χρησιμοποιήσει τη δερμάτινη τσάντα του ως σωσίβιο και έβαλε μέσα το βιολί, δώρο από την αραβωνιαστιά του Μαρία Ρόμπινσον. Το δοξάρι ήταν πολύ μακρύ για να χωρέσει μέσα. Το νεκρό σώμα του Hartley βρέθηκε 10 μέρες αργότερα μαζί με το καταστραμμένο από το νερό βιολί του. Η Μαρία Ρόμπινσον το ζήτησε πίσω, αν και το όργανο θεωρήθηκε χαμένο. Το 2006 το βιολί ανακαλύφθηκε στη σοφίτα της Ρόμπινσον από έναν ερασιτέχνη μουσικό. Το παλιό όργανο είχε ακόμη μια χαραγμένη πλάκα πάνω του που έγραφε «Για τον Βάλας, για την περίσταση του αραβώνα μας» από τη Μαρία. Μετά από 7 χρόνια μελέτης επαληθεύθηκε η αυθεντικότητά του και βγήκε σε δημοπρασία το 2013. Το βιολί κόστισε το τεράστιο ποσό του 1.700.000 δολαρίων και θεωρείται ένα από τα πιο σημαντικά αντικείμενα που ανακτήθηκαν ποτέ από το Τιτανικό. Όλα αυτά που είδαμε είναι πολύ εντυπωσιακά και έχουν το καθένα τη δική του ιστορία. Όμως υπάρχουν αναρρύθμιτα αντικείμενα από την τραγωδία του ναυαγίου αυτού που βρίσκονται ακόμη στο βυθό και αλλοιώνονται αργά από τη διάβρωση, τις δύνες των ωκεανών και τα υπόγεια ρεύματα. Εσάς, ποιο από όλα αυτά που είδαμε σας έκανε μεγαλύτερη εντύπωση?